εκπρόσωπος ορατού υπέρλογου, Δανιήλ Ιβάνοβιτς Χάρης. Είμαι συγγραφέας. Εγώ νομίζω πως είσαι... Είμαι ζωγράφος. Εγώ νομίζω πως είσαι... Σαν καλά μιλήγησε και ξαφνικά ξεψύχησε. Είναι συνθέτης. Εγώ νομίζω πως είσαι... Είμαι χημικός. Εγώ νομίζω πως είσαι σκατά! Σκεφτόμουν πόσο όμορφη είναι η πρωταρχική πραγματικότητα. Πόσο όμορφα είναι όλα στο πρωταρχικό του στάδιο. Ρασβά, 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 Κόσκι! Ο σύντροφος Κόσκιν χόρευε γύρω από τον σύντροφο Μάσκιν. Ο σύντροφος Μάσκιν παρακολουθούσε με το βλέμμα του τον σύντροφο Κόσκιν. Ο σύντροφος Κόσκιν έκανε μία προσεκτική χειρονομία και κούνησε με αποκρουστικό τρόπο τα πόδια. Ο σύντροφος Μάσκιν συνεφριώθηκε. Ο σύντροφος Κόσκιν κούνησε την κοιλιά και χτύπησε το δεξί του τακούνι στο πάτωμα. Ο σύντροφος Μάσκιν φώναξε και ρίχτηκε πάνω στον σύντροφο Κόσκιν. Ο σύντροφος Κόσκιν προσπάθησε να ξεφύγει, αλλά σκόνταψε και τον έπιασε ο σύντροφος Μάσκιν. Ο σύντροφος Μάσκιν χτύπησε με τη γροθιά του στο κεφάλι τον σύντροφο Κόσκιν. Ο σύντροφος Κόσκιν έβγαλε μια κλαδί και έπεσε στα 4. Ο σύντροφος Μάσκιν κούνησε τον σύντροφο Κόσκιν με το πόδι του από την κοιλιά και τον ξαναχτύπησε με τη γροθιά του στο σβέρκο. Ο σύντροφος Κόσκιν τελειώθηκε στο πάτωμα και πέθανε. Ο Μάσκιν σκότωσε τον Κόσκιν. Είναι δύσκολο να μιλήσει κανείς για τον Πούσκιν σε κάποιον που δεν ξέρει τίποτα για αυτόν. Ο Πούσκιν είναι σπουδαίος ποιητής. Ο Ναπολέον είναι λιγότερο μέγας από τον Πούσκιν. Ο Μπίσμαρκ σε σύγκριση με τον Πούσκιν είναι ένα τίποτα. Ο Αλέξανδρος ο πρώτος, ο δεύτερος και ο τρίτος είναι σαπουνόφσκες μπροστά στον Πούσκιν. Αλλά και όλοι οι άνθρωποι σε σύγκριση με τον Πούσκιν είναι σαπουνόφσκες και μόνο σε σύγκριση με τον Γκόγκολ ο Πούσκιν είναι ο ίδιος μία σαπουνόφσκα. Γι' αυτό, αντί να γράψω για τον Πούσκιν, ας γράψω καλύτερα και τον Γκόγκολ. Όμως ο Γκόγκολ είναι τόσο μεγάλος που δεν μπορείς να γράψεις τίποτα για αυτόν. Γι' αυτό θα γράψω όλα αυτά για τον Πούσκιν. Όμως για τον Γκόγκολ να γράψει τον Πούσκιν είναι κάπως προσδυτικό. Και για τον Γκόγκολ δεν μπορώ να γράψω τίποτα. Γι' αυτό δεν γράφει κανέναν. Όμως για τον Γκόγκολ να γράψει τον Πούσκιν είναι κάπως προσδυτικό. Και για τον Γκόγκολ δεν μπορώ να γράψω τίποτα. Γι' αυτό δεν γράφει κανέναν. Περί Πούσκιν. Θα σας διηγηθώ τώρα πώς γεννήθηκα, πώς μεγάλωσα και πώς ανακάλυψα στον εαυτό μου τα πρώτα δείγματα ιδιοφυΐας. Γεννήθηκα 2 φορές. Αυτό έγινε ως εξής. Ο μπαμπάς μου παντρεύτηκε τη μαμά μου στα 1902. Όμως εμένα με έφερα στον κόσμο μόνο στα τέλη του 1905. Επειδή ο μπαμπάς μου ήθελε να γεννηθεί το παιδί του την πρωτοχρονιά. Ο μπαμπάς υπολόγισε ότι η σύλληψη έπρεπε να συμβεί την 1η Απριλίου. Και μόνο την ημέρα αυτή πλησίασε τη μαμά και της πρότεινε να κάνουν
παιδί. Πρώτη φορά ο παπάς πλησίασε με αυτό το σκοπό τη μαμά την 1η Απριλίου του έτους 1903. Η μαμά περίμενε από καιρό τη στιγμή αυτή και χάρηκε τρομερά. Όμως ο μπαμπάς, όπως φαίνεται, είχε μεγάλη διάθεση για αστεία και δεν κρατήθηκε και είπε στη μαμά: Πρωταπριλιά, πρωταπριλιά! Η μαμά θύμωσε πάρα πολύ και δεν άφησε τον μπαμπά να την πλησιάσει την ημέρα εκείνη καθόλου. Έπρεπε να περιμένουν ένα ολόκληρο χρόνο. Το 1904, την 1η Απριλίου, ο μπαμπάς άρχισε και πάλι να πλησιάσει τη μαμά με την ίδια πρόταση. Όμως η μαμά θυμόταν το περσινό περισακτικό και του είπε: Πρωταπριλιά! Πρωταπριλιά! Ότι δεν θέλει να ξαναβρεθεί στην ίδια γελία κατάσταση. Και ούτε αυτή τη φορά τον άφησε να την πλησιάσει. Ο μπαμπάς χάλασε τον κόσμο από τις φωνές, αλλά ούτε αυτό βοήθησε. Και μόνο ένα χρόνο αργότερα κατάφερε ο μπαμπάς να πείσει τη μαμά να με συλλάβει. Έτσι λοιπόν η σύλληψή μου συνέβη την 1η Απριλίου του έτους 1905. Όμως τελικά όλοι οι υπολογισμοί του μπαμπά κατέρευσαν. Γιατί εγώ αποδειχτικά πρόωρος και γεννήθηκα 4 μήνες πριν την ώρα μου. Ο μπαμπάς έγινε τόσο έξαλλος από το θυμό του που η μαμή που με εξεγέννησε τάχησε και από την απελπισία της άρχισε να με ξαναφώνει πίσω από εκεί που είχα μόλις βγει ένας γνωστός μας φοιτητής της στρατιωτικής ιατρικής ακαδημίας που ήταν παρόν στη διαδικασία δήλωσε ότι δεν είναι εφικτό να με ξαναχώσουν μέσα. Πάντως παρακαλώ και το φοιτητή με έσπρωχναν προς τα πίσω, αλλά όπως αποδείχθηκε από τη βιασύνη τους σε λάθος κατεύθυνση. Άρχισε μια φασαρία πίστη. Η μητέρα φωνάζει: Δώστε μου το παιδί μου, τη Σαββατού, πρίτσι τα μήνα πρίτσι. Μα πώς είναι δυνατόν να είναι μέσα μου, είναι δυνατόν να είναι μέσα μου, αφού το είδα το παιδί που μόλις γεννήθηκε. Ναι, σωστά, όμως ίσως να κάνετε κάποιο λάθος. Μα πώς κάνω λάθος, είναι δυνατόν να κάνω λάθος, αφού το είδα το παιδί που ήταν ξαπλωμένο στο σεντόνι. Ναι, σωστά, όμως ίσως να σύρθηκε πουθενά προς τα μέσα. Με δυο λόγια, ούτε ήδη δεν ξέρουν τι να πούν στη μητέρα. Και η μητέρα φωνάζει και απαιτεί να της δώσουν το παιδί της. Χρειάστηκε να καλέσουν ένα έμπειρο γιατρό. Ο έμπειρος γιατρός εξέτασε την μητέρα, έκανε ανίχνευση. Κατάλαβε τι είχε συμβεί και της έδωσε μια ισχυρή δόση αντιφούας που ως γνωστόν έχει καθακτικές ιδιότητες. Και έτσι γεννήθηκα για δεύτερη φορά. Ο παπάς ξαναθύμωσε και έλεγε την τάχτητα που έγινε. Δεν μπορούμε να το ονομάσουμε γένα. Ότι δήθεν δεν είναι ακόμη άνθρωπος, αλλά ότι γεννήθηκε μόνο κατά το ίμιση. Και ότι πρέπει ή να τον ξαναχώσουν και πάλι πίσω ή να τον βάλουν στη θερμοκοιτίδα. Έτσι λοιπόν με έβαλαν στη θερμοκοιτίδα. Στη θερμοκοιτίδα έκατσα 4 μήνες. Θυμάμαι ότι ήταν γυάλινη, διαφανής και είχε θερμόμετρο. Τίποτε άλλο δεν θυμάμαι. Σε 4 μήνες με έβγαλαν από τη θερμοκοιτίδα. Αυτό συνέβη την 1η Ιανουαρίου του έτους 1906. Έτσι είμαι σαν να γεννηθήκα και τρίτη φορά. Η ημερομηνία γέννησής μου θεωρείται ακριβώς η 1η Ιανουαρίου. Στις 17 Οκτωβρίου, στην ένωση ποιητών, οδός Μοντάκα αριθμός 50, πραγματοποιήθηκε ποιητική βραδιά με υπέρλογους ποιητές από το Λενιγκράντ. Διαβάστηκε ανακοίνωση σχετικά με την ομάδα τάγμα υπέρλογων ποιητών ΔΣΕΟ και το μανιφέστο της ομάδας από τον Αλεξάνδρ Κουφάνο. Έγινε διάλεξη από τον Ιδρύτη με θέμα την περιοδία των υπέρλογων ποιητών
Δήμη παρουσίασε μία εισαγωγή στη τέχνη. Μία εισαγωγή στη τέχνη. Σύμφωνα με τη θεωρία της διευρυμένης πρόσθεσης του κόσμου και της πρόσληψης του χρόνου έξω από το χώρο, ο Αλεξάνδρ Κουφάνος πρότεινε μία υπέροχη διάταξη οπλικών σε σήμα κύκλου. Σύμφωνα με αυτή, κάποιοι ποιητές